Λοιπόν, νομίζω ότι έφτασε η ώρα όμως να παρουσιάσουμε τους απέναντι. Κυρίες και κύριοι, και αγαπητά παιδιά, έπρεπε να πεις. Ποια παιδιά μου, δεν έχουμε καν παιδί. Τι λες, μωρέ, όλο παιδιά! Μα τι παράξενα, πάρτε τώρα από εδώ. Πάρτε τώρα, φέρτε έναν άλλο. Έχουμε τη χαρά. Έχουμε τη χαρά να έχουμε δίπλα εδώ στο στούντιο μαζί μας. Πατάτε να έχουμε δίπλα εδώ στο στούντιο τους πες και εσύ. Τους Εξάνιμο. Εξάνιμο, κύριε και κύριοι. Έχουν σκορπίσει. Αυτό, άμα έχεις. Σε συνέχεια πηγαίνει. Άμα έχεις πλήθος τώρα από πίσω, γίνει χαμός. Θα πρέπει να συνομιλήσουμε, όπως καταλαβαίνετε, με τα παιδιά, να μάθουμε καταρχήν τα ονόματά τους και θα παρουσιαστούν μόνοι τους. Θα ξεκινήσουμε φυσικά από τους άντρες, εκεί πέρα αριστερά με το μεγάλο. Το όργανο. Μπράβο. Δεν τα λέμε όλα. Ενώ το μουσικό όργανο. Είδατε πώς μιλάει, παιδιά, καταλαβαίνετε το επίπεδό μας τώρα εδώ πέρα. Πες μας τι όργανο, παιδί, παίζεις και πώς σε λένε. Λοιπόν, το προφανές μου όργανο είναι κοντραμπάσο. Ναι. Το βλέπετε, φαντάζομαι. Το βλέπουμε και είναι λίγο δύσκολο να μην το δούμε. Είναι μπράβο, είναι δύσκολο. Ναι. Εσύ είσαι ο. Εγώ είμαι ο Χρήστος. Γεια σου, Χρήστο. Είναι ο Χρήστος. Χρήστος Γκαΐλας. Παίζω κοντραμπάσο στους Εξάνιμο. Ωραία. Μπορούμε να περάσουμε στον επόμενο. Στον Ερνέστο Κούκο. Να περάσουμε δίπλα ακριβώς. Εγώ είμαι Ερνέστο. Γεια σου, Ερνέστο. Έλα πιο κύριε Ερνέστο. Τι εξαιρετικό όνομα είναι αυτό, ρε φίλε. Λατινικό. Τα σπάει. Και το όργανο που θα παίξω σήμερα. Ναι. Εδώ δηλαδή. Είναι το καχόν. Γιατί κανονικά τι είσαι, ο ντράμερ, εσύ. Κανονικά είμαι ο ντράμερ. Είναι ο ντράμερ. Καχόν με σκούπες, ρε φίλε. Είναι βρώμικο. Καλό φαίνεται πάντως. Αλήθεια σχέτη. Είναι αυτό που κάθεσαι πάνω. Εντάξει, για εσύ δεν είναι για σένα. Όχι, δεν είναι. Γενικά λέμε το κάθε διάδρομο και παίζουν. Εξ δεξιών. Του πατρός. Όχι, εξ δεξιών. Εξ αριστερών δικό τους, εξ δεξιών δικό μας. Εσύ ποιος είσαι? Εγώ είμαι ο Γιώργος. Εγώ παίζω κιθάρα και τραγουδάω. Και πολλά άλλα πράγματα, αλλά στο Εξάνιμο κιθάρα και τραγούδι. Κιθάρα και τραγούδι. Ναι, βέβαια. Και ακριβώς απέναντί μας, έτσι 12 η ώρα, βρίσκεται η κυρία. Η κυρία του συγκροτήματος. Βεβαίως. Λένα Τζαμπάζη. Γεια σου, βρελενιό. Η Λένα, η οποία παίζει και κιθάρα, αλλά και τραγουδάει. Και άλλα πράγματα. Ακριβώς. Τι άλλο κάνει? Τους βάζω λίγο σε τάξη. Ψέματα, αποκλείεται. Ναι, αυτό από τη μία ώρα που είναι τα παιδιά εδώ πέρα το καταλάβαμε. Τους βάζει όντως σε μία τάξη. Στο Α1. Τους είδα μόλις έβαζε φωνή, τέλος. Τους φέρνω. Είναι και driver. Είναι η σοφερίνα μας. Χριστέ και Απόστολε. Είναι πάρα πολύ ωραία. Χαιρόμαστε γι' αυτό. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την κυρία του συγκροτήματος, από την Λενιό. Εσύ, παιδί μου, από πού είσαι? Είσαι εδώ από Θεσσαλονίκη, γέννημα θέμα? Η καταγωγή των γονιών μου δεν είναι από τη Θεσσαλονίκη, αλλά εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα εδώ πέρα. Ναι. Νιώθω εντελώς Θεσσαλονικιά. Για πες περιοχή τώρα να καταλάβω. Αγία Σοφίας με Φιλίππου, εντάξει, κέντρο. σε λέω deep για deep. Και τώρα Αριστοτέλους με Γνατία. Ακόμα. Έλα, Χριστέ και Απόστολε. Αυτά είναι. Αριστοτέλους με Γνατία, εκεί είναι ο Βενιζέλος, ας πούμε. Δεν έχει. Εκεί, ναι, ακριβώς από πάνω του μένει. Έλα, Χριστέ και Απόστολε. Μαζί με τα περιστέρια. Το χέρι του Βενιζέλου δείχνει το σπίτι της Λένας. Από τότε που ήταν αδύνατος όμως. Ναι. Κατάλαβα. Ναι. Μάλιστα. Και πώς μπλέχτηκες εδώ με αυτά τα παιδιά, με τους Εξάνιμους? Αυτή η ιστορία είναι ενδιαφέρουσα. Έχουμε πολύ χρόνο, μπορούμε να την ακούσουμε. Φανταστικά. Εγώ με τον Γιώργο και τον Ερνέστο, τον κιθαρίστα και τον ντράμερ, έχουμε γνωριστεί από παλιά σε μια αθλητική κατασκήνωση. Ναι. Αθλητική κατασκήνωση. Πω, φοβερό. Ο Χριστός και ο Απόστολος. Αθλητική κατασκήνωση. Το λέμε για να φανταστεί ο κόσμος τα σώματά μας τώρα που δεν βλέπει και μόνο ακούει. Κατάλαβες. Ότι είμαστε αθλητικοί τύποι. Και από μικρά παιδιά, ας πούμε, αρχίσαμε, κάναμε παρέα, μας ένωσε η μουσική. Και ενώ ήρθε ο Ερνέστο από τον Πειραιά που κατάγεται. Περαιώτης. Ναι. Περαιώτης, Ερνέστο. Λιμάνι. Έκανε περαίωση και. Όχι. Όχι από τον Πειραιά. Από τον Πειραιά. Ήρθε στη Θεσσαλονίκη για φοιτητής και δέσαμε όλοι μαζί. Αργότερα ήρθε και ο Χρήστος στην παρέα. Από τα Τρίγαλα. Ναι, θέλουμε λίγο να μας βάλεις έτσι λίγο στο κλίμα. Πώς ξεκίνησε το σχήμα, ποιοι το πρωτοστήσανε, ποιοι προσθέθηκαν, λίγο την πορεία. Στην αρχή δεν είχαμε οραματιστεί μια ροκ μπάντα όπως την έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο τώρα. Ναι. Είχαμε εγώ και ο Γιώργος, εξαιτίας της κιθάρας και των φωνών, κάνει ένα σχηματάκι μικρό. Πολύ minimal, 2 φωνές, 2 κιθάρες, πολύ φοιτητικό έτσι και κλασικό. Ωραία, και ξεκινήσαμε να ψάχνουμε, ας πούμε, έτσι μέρη για να μπορούμε να παρουσιαζόμαστε. Ο Ερνέστο ήταν φίλος μας από παλιά, αλλά είχε αφήσει την τέχνη στο σιρτάρι
από τα drums που έπαιζε στο Λύκειο και το γυμνάσιο. Και πες μου ότι τον βάλατε στην πρίζα εσείς και μπήκε. Αυτός είναι όλη την ώρα στην πρίζα. Εμείς τον βγάζουμε από την πρίζα για να ηρεμήσουμε. Θα το καταλάβετε κιόλας. Αλλά ναι, μετά μπήκε και ο Ερνέστο. Αρχίσαμε εκεί τις πρόβες εντατικά. Πέρασε κάποιο διάστημα. Και τον μπάσο ήρθε και κάλυψε μετά ο Χρήστος, που γνωριστήκαμε τυχαία η μουσική μεταξύ μας. Μάλιστα. Και τώρα είμαστε δεμένοι και αγαπημένοι όλοι μαζί. Ωραία, λείπουνε παιδιά από το σχήμα σήμερα. Όχι, δεν είσαστε πλήρεις. Είμαστε απαρτία. Ναι. Αυτά είναι εγώ. Όλα τα λιπαρά είναι πλήρης. Μάλιστα, ωραία ιστορία. Μικρή βέβαια, αλλά με ενδιαφέρουσα ιστορία. Η συνέχεια είναι μεγάλη. Θα είναι μεγάλη, όχι η ιστορία μέχρι πριν. Τέτοια. Αποκαλύψεις θα μας κάνουν σήμερα. Πραγματικά. Ναι, αποκαλύψεις βλέπω. Λοιπόν, τα παιδιά σήμερα θα μας τραγουδήσουν ασφαλώς και δικά τους τραγούδια. Θα μας τραγουδήσουν και κάποια άλλα που έχουν βάλει στην playlist. Από ό,τι μου είπαν πριν, κυρίως ξένα θα είναι. Έχουμε και κανένα-δύο ελληνικά. Αυτά που δεν θα είναι δικά μας θα είναι κυρίως ξένα, ναι. Ναι. Λοιπόν, και πολλές άλλες εκπλήξεις, γιατί έχουν κανονίσει και κάτι άλλα τραγουδάκια τα οποία ταιριάζουν έτσι. Γιορτές έρχονται, πρέπει να χαρεί ο κόσμος. Καταλαβαίνετε έτσι. Και εγώ θέλω να χαρώ. Γιούπι! Θες μια φορά με το όργανο σου να σε βάλω απέναντι να βαράς κι εσύ? Με ποιο, με το τρομπόνι? Με το τρομπόνι. Δεν βαράω, φυσάω. Να φυσάς. Ναι, μπορούμε να το Θα κάνουμε. πας κι εσύ εκεί πέρα όλοι μαζί να. Μπράβο, θα έχω εδώ εκεί μέσα, ό,τι μπορούμε. Φυσάει μόνο καλά είναι. Πάρα πολύ καλά. Αν Ό,τι μπορεί. ξέραμε ότι παίζει τρομπόνι, θα είχαμε τροποποιήσει το πρόγραμμα να κάνει. Θα το είχαμε τροποποιήσει. Γι' αυτό δεν σας το είπαμε. Είναι ο λόγος που δεν σας το είπαμε. Λοιπόν, μείνετε ακριβώς απέναντι εσείς εκεί που είστε, μου πείτε και πού να πάτε. Δεν έχει και πολύ χώρο εδώ πέρα που είμαστε. Ναι. Μην ξεχνιόμαστε έτσι. Είμαστε στο Digit Studio, Παπαναστασίου 128, να τα λέμε αυτά. Μπράβο, έχουμε τον Δίπλα μας Δημήτρη εδώ. ακριβώς είναι ο Δημήτρης. Γεια σου, Μίτσο. Πες ένα γεια, βρε. Ναι, νάτος ο Δημήτρης δίπλα Τι μας. χαρούμενος άνθρωπος. Θα τα πούμε αναλυτικά για το Digit σε πολύ λίγο. Θα ακούσουμε ένα τραγούδι δικό σας, το οποίο μας το ζητήσατε εσείς. Ζητήσατε τα παιδιά. Μας το ζητήσατε εσείς. Όχι, εγώ Ήταν το απέτηση ζήτησα. του κόσμου. Εγώ το ζήτησα. Εσύ το ζήτησες. Ναι, δηλαδή υπάρχει πρόβλημα, είναι Όχι, ανάγκη να τα κανένα. καρφώσει τα παιδιά, θα δει σε μένα. Το ζήτησε ο Βασίλης, τα λες. Επίσης στα live κατεβαίνουμε κάτω, φωνάζουμε κι άλλο κι άλλο και ξανανεβαίνουμε. Ξέρεις, τέτοια Εντυπωσιακό. πράγματα. Ζητάμε δικά μας τραγούδια και τέτοια πράγματα. Θέλετε να μας πείτε πώς λέγεται, ποιος το έγραψε, στίχους, μουσική, τα πάντα. Λέγεται θέλω να παίξω στα FM. Θες να παίξεις τα FM. Παίζουμε πλέον Παίζουμε, ναι. Ναι. τα τελευταία 2 χρόνια, αλλά τότε που το γράψαμε θέλαμε. Τώρα βγήκε και αλήθεια. Τώρα βγήκε θέλουμε πάλι. Ωραία. Δεν μας χαλάει, δεν μπορώ να πω. Αυτά. Γι' αυτό και ήρθαμε κιόλας, γιατί παίζουμε. Ναι. Λοιπόν, το τραγούδι το ξεκίνησα ο παλιός μας μπασίστας μαζί μου, Ναι. ο Γιάννης ο Ρούσης. Το συνεχίσαμε με τα παιδιά. Και το ολοκληρώσατε πότε? Το ολοκληρώσαμε έχει το 2009. Δηλαδή είχε 2008. μακρά πορεία το Όχι, τραγούδι. γενικά τα τραγούδια ολοκληρώνονται σε σύντομο διάστημα. Όχι, Δηλαδή απλά τότε 2-3 τελείωσε. ημερών είναι Αχα. έτοιμα. Μάλιστα. Αχα. Λοιπόν, Και περνούσαν ωραία. τα χρόνια. Και... Αυτό το τραγούδι θα μπει στο CD single το οποίο θα κυκλοφορήσει. Ναι, θα είναι ένα από τα 3 τραγούδια που θα έχει το CD single που θα Άστα, κυκλοφορήσει. μιλήσα. Ωραία, θα τα πούμε Θα μετά. τα πούμε αυτά. σε λίγο αυτά. Σιγά μην έλεγα κι άλλα. Έτσι, Να πάτε να τα αγοράσετε. Τσιγκούριδες. Έτσι. Τρέπεστε. Πάμε να ακούσουμε το τραγούδι το οποίο μόλις προλογίσατε και σε 1-2 τραγουδάκια θα είμαστε και πάλι πίσω. Για προσέξτε λίγο εσείς εκεί πέρα έξω. Βουρ. Mood Radio. Γιατί η ζωή είναι τραγούδι. Τελείωσε σημαίνει τις καλησπέρας εδώ. Ναι, προσωρινά ναι. Δεν μου λέτε το όνομα εξάνιμο πώς βγήκε, ποιος το έβγαλε. Το όνομα εξάνιμο το πρότεινα στην αρχή εγώ στα παιδιά, αφού έφαγα όλα τα λεξικά γιατί ήθελα κάτι λατινικό. Γιατί ντε και καλά λατινικό. Γιατί μπορούμε. Πρώτον. Ακριβώς. Γιατί Μ' έτσι μας πάρα αρέσει. πολύ αυτή η δικαιολογία. Γιατί Δεύτερον, μπορούμε. γιατί μας αρέσει. Και τρίτον, γιατί το παλιό μας όνομα που ήταν Iris ήταν πολύ κοινό και υπήρχαν κανένα 2 μπάντες ακόμα και δεν θέλαμε να μπερδεύετε. Μέχρι και Θέλουμε- φιλαρμονικές ξέρω με το όνομα Iris. Να υπάρχουν και μέχρι πλυντήρια. Θερινοκαθαριστήρια. Εξάνιμο Οπότε- πάντως υπάρχει και θεατρική ομάδα, έτσι. Ναι, τους γνωρίσαμε πέρσι σε μια εκπομπή. Ναι. Ωστόσο το όνομα θέλαμε κάτι που να μας αντιπροσωπεύει γενικότερα. Ωραία, πείτε μας τι σημαίνει λίγο. Τι Σημαίνει από ψυχής από ψυχή. στα λατινικά. Ναι, και το βγάλαμε γιατί πιστεύουμε, όχι πιστεύουμε, ισχύει δηλαδή ότι τα Να τραγούδια μαθαίνεις. που γράφουμε για αυτά που λέμε στον κόσμο είναι από ψυχής και δεν είναι προϊόντα τα οποία βγάζουμε για να πουλήσουμε ή να κάνουμε τίποτα άλλο. Είναι λόγια τα οποία τα νιώθουμε, πράγματα τα οποία θέλουμε να τα πούμε Δικά σας από μέσα σας. από τα βάθη της ψυχής, από τα τρίσβαθα. Σας εκφράζανε. Μας εκφράζανε, μας έσφυγαν, μας έπνιγαν και τα μας κάναμε εκφράζουν τραγούδια ακόμα. και τα λέμε Μπράβο, τώρα. και έπρεπε να βγουν. Ωραία. Έχουμε παρατήρηση τα παιδιά εκεί πέρα από το μουσικό τμήμα δεν κάνουν τίποτα άλλο. Τρώνε. Τρώνε μόνο. Καλή όρεξη, παιδιά. Τι κατάνια είναι. Τρώνε. δηλαδή, Καλή σας όρεξη. καλή χώνεψη. Αφού μπορούν, μπράβο τους. Μπράβο. Λοιπόν, πάμε στους απέναντι, οι οποίοι έχουν πάρει τα σκιθάρα στα χέρια τους. Και όχι μόνο. Ναι, και είναι έτοιμοι να μας χαρίσουν ένα κομμάτι.
Το οποίο θα είναι δικό σας? Όχι, θα πούμε καταρχήν το Viva La Vida από Coldplay. Θα τα αφιερώσουμε σε όλους τους φίλους μας και όλα τα παιδιά που έρχονται στα live και την υποστήριξή τους τα τελευταία 2 χρόνια. Χωρίς αυτούς δεν καταφέρναμε και πολλά πράγματα. Την καλησπέρα μας. Και επίσης θα ήθελα να πούμε ότι σήμερα αυτό που θα ακούσουν θα είναι ένα unplugged σχήμα. Δηλαδή δεν έχουμε τύμπανα ηλεκτρικές. Ωραία. Πολύ μας αρέσουν. ακουστικά όργανα, να είμαστε, ξέρεις, να μπούμε λίγο στο mood. Ακριβώς. Αυτό ήταν πάσα για μας, δεν ξέρω αν το πιέσες. Έτσι. Το πιάσα και το φίνι. Το πιέσες, άντε. Όποιος τα πιάσει να τα αφήνει κάτω. Ωραία, πάμε. I used to rule the world, seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone, sweep the streets I used to own. I used to roll dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls are closed on me, and I discovered that my castle stand from pillars of sword and pillars of sand. I hear Jerusalem bells ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, missionaries in the foreign field. For some reason I can't explain, once you go there was never an honest word. But that was when I ruled the world. It was the wicked and wild wind blew down the doors to let me in. Shadow winners in the sound of drums. People could not believe what I become. Revolutionary sway for my head on a silver plate, just a button on a lonely string. Oh, who'd ever want to be king? I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, missionaries in the foreign field. For some reason I can't explain, I know St. Peter would call my name, never an honest word. But that was when I ruled the world. Hey! I hear Jerusalem bells ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, missionaries in the foreign field. For some reason I can't explain, no St. Peter would call my name, never an honest word. But that was when I ruled the world. Αυτά είναι. Παιδιά, εντάξει, δεν ξέρω τι άποψη έχουν. Αυτά είναι. Ακόμα δεν μας έχουν μεταφέρει εντυπώσεις. Εντάξει. Ναι. Λοιπόν, όχι. Πολύ καλά τα λες.
Δεν έχω. Πάρα Άμα πολύ έχει ωραία. εφρά διαλόγου, ρε παιδί μου, τα λες άλλα. Η Δήμητρα ήδη έκανε το σχόλιο της και Πάρα μας πολύ λέει καλή ότι παιδιά, μπράβο. η φωνή, λέει, του παιδιού μοιάζει, λέει, πραγματικά, λέει, τον Coldplay. Πολύ καλή φωνή το παλικάρι. Σένα λέει. Εμένα λέει. Εσένα λέει. Ευχαριστώ. Έχω κοκκινήσει ήδη βασικά. Ντρέπεσαι τώρα και Καλά που δεν φαίνομαι, παιδιά. Να είσαι καλά. Μιας και το είπαμε αυτό, αν θέλετε να επικοινωνήσετε εδώ πέρα με το σταθμό, υπάρχουν πολλοί τρόποι. Όπως μπαίνετε στην αρχική μας σελίδα, πάνω δεξιά γράφει με μεγάλα γράμματα επικοινωνία. Πατήστε το εκεί πέρα και θα δείτε όλους τους τρόπους να επικοινωνήσετε μαζί μπορείτε μας. να επικοινωνήσετε. Ναι, στείλτε μας το email σας μέσω από του MSN, το Skype, όλα αυτά. Ναι, τι θες, παιδί μου. Το τηλέφωνό σας και με φωτογραφία. Μπράβο, ολόσωμοι και τέτοια, ναι. Α, Δημοκρατικά πράγματα. πάρα πολύ ωραία. Μόλις επενέβη ο κύριος Ιχολίτης. Τα βρήκανε. Λοιπόν, θέλετε να μας πείτε τραγούδι ή θέλετε να περάσουμε. Να ακούσουμε εμείς κάτι από τον υπολογιστή. Εσείς τι θέλετε? Ας πούμε, Αυτό τι είναι? Κυριακή είναι, παίξτε μπάλα. Αυτό από τον υπολογιστή του Βασίλη ήταν αυτό. Μην αγχώνεστε, δεν είναι τίποτα. Τη φωνή μου δεν την παίρνει, αυτό το πράγμα το πήρε, έτσι. Ναι, έτσι. Τι Πώς θα καλά, είναι. δόξα τω Θεώ. Πείτε μας τι θέλετε. Ας πούμε κάτι ακόμα. Λοιπόν, τώρα μπορούμε που να σας πούμε κάτι συσταθήκαμε. ακόμα. Ναι. Τι Κάτι θέλετε, ελληνικό, τι θα μας λέτε? πείτε τώρα, δικό σας, αλουνού. Λέμε να πούμε ένα αλουνού. Αλλού. Ποιανού? Του νουνού. Δεν θυμάμαι Του πώς νου. λέγεται. Του Είναι ένας νου. ξένος. Ο οποίος το τραγούδι το πήραν και το κάνα στα ελληνικά ο Αλκίνος μαζί με τον Πανούση. Αχα. Είναι το εγώ και εσύ μαζί. Αυτό που τραγουδούσε αυθορμήτως. Απίστευτο, έτσι. Δώστε, παιδιά, δώστε. Εντελώς τυχαία. Εγώ και εσύ μαζί, Εγώ και εσύ μαζί. Όταν η τύχη σου θα είναι φευγάτη, και εσύ μακριά από το ζεστό σου κρεβάτι. τότε θυμήσου τη χρυσή συμβουλή. Εγώ και εσύ μαζί, Εγώ και εσύ μαζί. εγώ και εσύ μαζί. Εγώ και εσύ μαζί. Τα βασανά σου είναι και δικά μου. Και για τους δύο μας χτυπάει η καρδιά μου. Δυο φιλαράκια με μία ψυχή. Εγώ και εσύ μαζί, Εγώ και εσύ μαζί. Μπορείς αν θες να βρεις πιο έξυπνους φίλους. να είναι μεγάλη και πιο δυνατή. Μπορείς, αλλά να ξέρεις τη δικιά μου αγάπη Δεν θα στη δώσει φιλαράκο κανείς. Κι όσο περνάνε και φεύγουν τα χρόνια, και η φιλία μας θα μένει αιώνια. Είναι γραφτό μας μοίρα κοινή. εγώ και εσύ μαζί, Εγώ κι εσύ μαζί. Εγώ κι εσύ μαζί. Oh yeah baby. Thank you. Hope you like the show. Μη χειροκροτάτε τους εαυτούς σας ρε, μη χειροκροτάτε τους εαυτούς σας ρε, ψώνια. Σας άρεσε, Μα μην είστε τέτοιοι άνθρωποι, ρε παιδιά. Μα δεν αυτοχειροκροτηθείτε, πώς θα γίνει δηλαδή. Από εκεί ξεκινάω το παν. Μπαίνει καινούριο προϊόν μέσα στο στούντιο. Μπαίνει τι καινούριος προϊόν, κόσμος. έτσι, πω, Τι πω. γίνεται, ποιοι μπαίνουνε. Ποιοι χαιρετιώσαν το. Δεν το πιστεύω. Δημήτρης πρέπει να είναι αυτός, φαντάζομαι. Λοιπόν, οκ. Μεγαλώνουμε. Πολύ ωραία. Κάτσε να υποδεχτούμε και τους καινούριους καλεσμένους που ήρθανε. Λοιπόν, να αφιερώσουμε το προηγούμενο κομματάκι που μόλις ακούστηκε στο Βασίλη και στη Ράνια που κάθονται εκεί αγκαλίτσα και μας ακούνε. Αχ, μωρέ, χούτσου. Ναι, και τότε το κάνω αυτό, δεν ήξερα. Αν δεν ζητάω, αυτό δεν είναι πολύ. Εγώ και εσύ μαζί. Στον Μπόλεκ και Λόλεκ. Τι ερωτευμένος είσαι? Έξω, κύριε. Όχι. Λοιπόν, Έξω, κυρίες και κάτω, κύριοι, ξενερώσεις πάμε, όλα, να τα χαλάσεις. πάμε να ακούσουμε ένα-δύο τραγουδάκια και θα έρθουμε και πάλι με τους εξάνιμο εδώ πέρα στο moodradio.gr. Μην πάτε πουθενά, έτσι. Άντε, μπράβο.